Καλησπέρα σας! Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Έχει περάσει αρκετός καιρός από το τελευταίο μας βίντεο, οπότε πάμε χωρίς πολλές περιστροφές να συνεχίσουμε την ιστορία της κάμαρας με τα μυστικά από εκεί ακριβώς που την είχαμε αφήσει. Μια μέρα λοιπόν, εκεί που ο Χάρι γυρνούσε στεναχωρημένος έπειτα από μια προπόνηση του Quidditch, ο Filch τον βούτυξε γιατί είχε τα νεύρα του και τον πήγε στο γραφείο του με την απίθανη δικαιολογία ότι έσταζε λάσπες και βρώμιζε το καθαρό του Hogwarts. Εκεί λοιπόν που ο επιστάτης σκεφτόταν τι τιμωρία να του επιβάλλει, ακούστηκε ένα δυνατό μπαμ και ο Filch βγήκε τρέχοντας από το γραφείο βρίζοντας τον Peeves. Έτσι όμως όπως καθόταν ο μικρός μας φίλος στο γραφείο του επιστάτη και περίμενε, είδε έναν βυσσινή φάκελο, ο οποίος έγραφε απ' έξω Quickspell, μαθήματα μαγείας διαλληλογραφίας. Όμως προτού διαβάσει και μάθει περισσότερα σχετικά με αυτό, τον έβαλε πίσω γρήγορα στο γραφείο γιατί άκουσε τα βήματα του Filch. Όμως επειδή ακριβώς βιαζόταν, τον άφησε από την αντίθετη μεριά. Κάτι που ο Filch παρατήρησε κατευθείαν και χλώμιασε. Τον ρώτησε αν το είχε διαβάσει, γιατί ήταν δικό του φυσικά, ήταν κάποιου φίλου του. Και τότε, προς μεγάλη έκπληξη του Χάρι, ο Filch τον άφησε να φύγει χωρίς να του επιβάλλει καμία τιμωρία. Βγαίνοντας τώρα από το γραφείο του επιστάτη, ο Χάρι είδε τον Σερ Νίκολας, ο οποίος του είπε ότι ο ίδιος έπεισε τον Peeves να πετάξει το ερμάρι επάνω από το γραφείο του επιστάτη, για να μπορέσει έτσι να σώσει τον μικρό μας φίλο. Ο Χάρι τον ευχαρίστησε και ρώτησε άμα θα μπορούσε να κάνει κάτι για αυτόν για να του δείξει την ευγνωμοσύνη του. Έτσι ο Νίκ του είπε ότι θα ήταν μεγάλη του τιμή αν ερχόταν στο Halloween που ήταν το πάρτι των 500 χρόνων από το θάνατό του. Φυσικά μαζί με το Ρον και την Ερμιόνη άμα θέλουν. Όταν όμως έφτασε το Halloween, ο Χάρι είχε ήδη μετανιώσει για την απόφαση που είχε πάρει. Όμως δυστυχώς για εκείνον το να παρουσιαστεί στο πάρτι θανάτου του Σερ Νίκολας ήταν ο μόνος τρόπος να του πει ευχαριστώ για το περιστατικό με τον Filch. Έτσι πήγαν και οι τρεις απρόθυμα προς το υπόγειο. Ήταν κρύο και τα πάντα ήταν μαύρα. Ακούγονταν ένας ανατριχιαστικός θόρυβος αντί για μουσική και υπήρχαν εκατοντάδες φαντάσματα. Ξαφνικά η Ερμιόνη κρύφτηκε γιατί δεν ήθελε, λέει, να μιλήσει στην μυρτιά που κλαίει, το φάντασμα που στοιχιώνει τις γυναικείες τουαλέτες. Τα πράγματα όμως έγιναν ακόμα χειρότερα όταν είδαν τα φαγητά, γιατί εντάξει, όσο χάλια και να περνά σε ένα πάρτι, το φαΐ βοηθάει. Εκεί όμως όλα τα φαγητά ήταν μουχλιασμένα και σκουλικιασμένα, με σκοπό, όπως μας ενημέρωσε ποιος άλλος από την Ερμιόνη, να έχουν πιο έντονη γεύση όταν θα περνούσαν από μέσα τους τα φαντάσματα. Ξαφνικά όμως ο Χάρι άκουσε μια περίεργη φωνή να έρχεται από τον τοίχο και άρχισε να τρέχει ακολουθώντας τη, με το Ρον και την Ερμιόνη να τρέχουν ξοπίσω του. Έψαξαν μάταια σε όλο το δεύτερο όροφο, όταν ξαφνικά η Ερμιόνη είδε το μήνυμα ότι η κάμαρα με τα μυστικά έχει ανοίξει για τη μαρμαρωμένη γάτα του Filch. Ο Χάρι αναρωτιόταν άμα θα μπορούσαν να κάνουν κάτι για να τη βοηθήσουν, αλλά ο Ρον επέμενε να φύγουν. Όμως ήταν πολύ αργά. Βλέπετε, η γιορτή στην τραπεζαρία είχε τελειώσει και όλα τα παιδιά ερχόντουσαν προς τα εκεί. Ο Filch ερχόταν προς τα εκεί γιατί τον είχε τραβήξει η φωνή του Μαλφόι. Όταν είδε τη γάτα του, άρχισε να ουρλιάζει, κατηγορώντας τον Χάρι, μέχρι που εμφανίστηκε ο Ντάμπλντορ, πλησίασε ήρεμα και ξεκρέμασε τη γάτα. Τότε είπε σε όλους τους μαθητές να φύγουν. Σε όλους, εκτός από τη χρυσή μας τριάδα. Πήγαν λοιπόν στο γραφείο του Lockhart που ήταν και πιο κοντά, όπου ο Ντάμπλντορ την ακούμπησε πάνω στο γραφείο και άρχισε να την εξετάζει προσεκτικά. Ο Filch έκλαιγε και ο Lockhart ταυτόχρονα έκανε εικασίες. Εν τέλει η κυρία Νόρις δεν ήταν νεκρή, αλλά είχε μαρμαρώσει, κάτι που ήταν αδύνατο να είχαν κάνει μαθητές του δευτέρου έτους, καθώς κάτι τέτοιο απαιτεί γνώσεις μαύρης μαγείας υψηλού επίπεδου. Όμως ο Filch επέμενε ότι το έκανε ο Χάρι επειδή ξέρει ότι ο Filch είναι Squib. Ναι. Ο Snape όμως, ο φίλτατος Snape, άρχισε να ρωτάει ναι, αλλά άμα ο Χάρι και τα παιδιά είναι αθώα, γιατί δεν ήταν στη γιορτή? Πήγαν στο πάρτι του θανάτου, ωραία. Γιατί δεν πήγαν στη μεγάλη τραπεζαρία με τα άλλα ανέβηκαν επάνω? Τα παιδιά πήγαν να δικαιολογηθούν λέγοντας ότι ήταν κουρασμένα, δεν πεινούσαν, αλλά τα στομάχια τους που ουργούρισαν δυνατά τους πρόδωσαν. Έτσι, επειδή ο Snape κατάλαβε πως δεν τους έλεγαν την αλήθεια, πρότεινε να απομακρύνουν από την ομάδα του Quidditch τον Χάρι μέχρι να αποφασίσουν να τους πούνε τα πράγματα ως έχουν. Όμως η λατρεμένη McGonagall δεν υπήρχε περίπτωση να αφήσει να συμβεί κάτι τέτοιο. Και ο Dumbledore, ευτυχώς για εμάς, συμφώνησε ότι τα παιδιά είναι αθώα μέχρι αποδείξεις του εναντίου. Επειδή όμως είδε την οργή του Filch,
ο Ντάμπλντορ προσπάθησε να τον ηρεμήσει, λέγοντάς του ότι θα φτιάξουν ένα φίλτρο με τους μανδραγόρες όταν είναι έτοιμοι και θα τη γιατρέψουν. Ο Λόκχαρτ εννοείται ότι θα πεταγόταν για να πει ότι θα το φτιάξει ο ίδιος. Αλλά τότε ήρθε η ατακάρα του Σνέιπ, ίσως με το ύφος που έχουμε συνηθίσει από τον Άλαν Ρίκμαν από τις ταινίες να γίνεται ακόμα καλύτερο, λέγοντας «Συγγνώμη, αλλά νομίζω πως ο ειδήμων περί φίλτρων σε αυτή τη σχολή είμαι εγώ». Μετά από την αμήχανη σιωπή που όπως καταλαβαίνετε ακολούθησε, ο διευθυντής επέτρεψε στα παιδιά να φύγουν. Ο Χάρη στη διαδρομή προς τον γειτόνα αναρωτήθηκε αν θα έπρεπε να τους πει για τη φωνή, όμως οι φίλοι του εξήγησαν ότι δεν ήταν καλή ιδέα, γιατί ούτε στον κόσμο των μάγων είναι καλό σημάδι να ακούς φωνές. Με την ευκαιρία έμαθε και ο Χάρη και εμείς οι υπόλοιποι τι είναι αυτό το Squib που είναι ο Filch. Squib λοιπόν, παιδιά μου, είναι αυτός που γεννήθηκε από μάγους, αλλά δεν έχει καθόλου τίποτα, μηδέν μαγικές ικανότητες. Κάτι που ίσως να μπορεί να μας εξηγήσει γιατί εν τέλει μισεί τόσο μα τόσο πολύ τους μαθητές. Και κάτι που εννοείται στις ταινίες δεν μάθαμε ποτέ. Τις επόμενες ημέρες τώρα τα παιδιά στο σχολείο δεν μιλούσαν για τίποτα άλλο πέρα από αυτό το σκηνικό με την κάμαρα και η Τζίνι που λάτρευε τις γάτες είχε ταραχτεί πολύ. Η Ερμιόνη έψαχνε να βρει πληροφορίες για την κάμαρα με τα μυστικά στο βιβλίο με την ιστορία του Hogwarts, αλλά λόγω του περιστατικού είχαν εξαφανιστεί όλα τα αντίτυπα. Εκείνη είχε ξεχάσει το δικό της σπίτι της. Έτσι, στην τάξη του καθηγητή Beans, του φαντάσματος που δίδασκε ιστορία της μαγείας και πάντα όλη η τάξη κοιμόταν, η Ερμιόνη σήκωσε το χέρι και ρώτησε άμα θα μπορούσε να τους μιλήσει για την κάμαρα με τα μυστικά. Ο καθηγητής δεν ήθελε καθόλου. Ήταν καθηγητής ιστορίας της μαγείας. Δεν μπορούσε να μιλάει για μύθους. Αλλά όταν είδε ότι για πρώτη φορά όλη η τάξη κρέμονταν από τα χείλη του, σε κίνησε απρόθυμα. Το Hogwarts λοιπόν ιδρύθηκε πριν από τουλάχιστον 1000 χρόνια από τους 4 κορυφαίους μάγους της εποχής. Το έχτισαν μακριά από τους Μάγκλοι, γιατί ζούσαν σε μια εποχή που οι άνθρωποι φοβόντουσαν τη μαγεία. Τα πρώτα χρόνια οι 4 ιδρυτές συνεργάζονταν αρμονικά, αλλά στην πορεία ο Σλίθεριν πίστευε πως η τέχνη της μαγείας θα έπρεπε να διδάσκεται αποκλειστικά σε όσους κατάγονται από μάγους, ερχόμενος έτσι σε ρήξη με τους υπόλοιπους. Μάλιστα μετά από έναν τσακωμό με τον Γκρίφιντορ έφυγε, αλλά λέγεται ότι πριν φύγει είχε χτίσει εν αγνίαν των άλλων μια μυστική κάμερα και τη σφράγισε με τέτοιο τρόπο ώστε μόνο ο γνήσιος κληρονόμος του να μπορεί να την ανοίξει για να απελευθερώσει το τέρας που κρύβεται εκεί μέσα. Όμως εννοείται ότι ο καθηγητής μας πιστεύει ότι όλο αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από ένα καλό παραμύθι. Μετά το μάθημα τώρα οι 3 μας φίλοι πήγαν να ρίξουν μια ματιά στο σημείο που ήταν γραμμένο το μήνυμα. Εκεί είδε να έχει πάρα πολλές αράχνες και αυτό εδώ είναι το σημείο ακριβώς που μαθαίνουμε ότι ο Ρον τις φοβάται, γιατί όταν ήταν 3 ετών, ο Φρέντ μεταμόρφωσε το αρκουδάκι του σε μια τεράστια αράχνη. Προσπαθώντας λοιπόν τα παιδιά να αλλάξουν θέμα για να μην βάλουν τα γέλια, παρατήρησαν ότι εκείνο το βράδυ υπήρχαν νερά. Και συγκεκριμένα υπήρχαν νερά μπροστά από μία πόρτα. Όταν την άνοιξαν και μπήκαν, ήταν τις τουαλέτες των κοριτσιών και τη μυρτιά. Αγνοώντας λίγο το φάντασμα, άρχισαν να συζητάνε τα γεγονότα. Κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι ο μόνος που ταιριάζει στην περιγραφή για κληρονόμο του Σλίθεριν είναι ο Μαλφόι. Αλλά για να μάθουν, έπρεπε να μπουν στην αίθουσα αναψυχής του Σλίθεριν και να τον ρωτήσουν χωρίς να καταλάβει ποιοι είναι. Αδύνατο. Όχι αν έχεις φίλη την Ερμιόνη, η οποία πληροφόρησε τα αγόρια ότι αυτό μπορείς να το πετύχεις εάν έχεις στη διάθεσή σου το πολυχημικό φίλτρο. Αλλά επειδή αυτό το φίλτρο είναι τόσο ισχυρό, βρίσκεται στο απαγορευμένο τμήμα της βιβλιοθήκης, όπου μόνο με άδεια καθηγητή μπορείς να το πάρεις. Αλλά ποιος θα ήταν τόσο βλάκας για να χάψει ότι τα παιδιά απλά θα ήθελαν να δουν, βρε αδερφέ, τη θεωρητική πλευρά του πράγματος. Έτσι λοιπόν, μετά το μάθημα του Lockhart, η Ερμιόνη πήγε και του είπε ότι θέλει ένα βιβλίο που βρίσκεται στο απαγορευμένο τμήμα. Και αυτό το βιβλίο θα τη βοηθούσε να καταλάβει περισσότερα για ένα από τα βιβλία που είχε γράψει ο αγαπητός και θαυμαστός της καθηγητής. Ο Lockhart δεν ήθελε και πολύ για να υπογράψει το χαρτί χωρίς καν να κοιτάξει ποιο βιβλίο ήταν αυτό. Έτσι κατάφεραν και το πήραν. Αλλά όταν είδαν τα υλικά του, παρατήρησε η Ερμιόνη ότι κάποια από αυτά ο μόνος τρόπος να τα βρει θα ήταν να τα κλέψει από τις προμήθειες του Σνέιπ. Και το περίεργο εδώ είναι ότι η Ερμιόνη ήταν αυτή που επέμενε να προχωρήσουν αντί για τον Ρον με το Χάρι. Προχωρώντας τώρα στα γεγονότα και στις εξελίξεις του βιβλίου, την επόμενη μέρα έχουμε τον πρώτο αγώνα Quidditch εναντίον του Slytherin. Εννοείται, αυτοί οι δύο κοιτώνες, δεν ξέρω αν αυτά είναι και τα χρώματα, είναι ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός του Χάρι Πότερ. Έπρεπε να νικήσουν για να τους αποδείξουν ότι το παν δεν είναι τα χρήματα και τα καινούργια σπόξυλα, αλλά η αξία των ίδιων και των παικτών.
Σχεδόν με το που ξεκίνησε όμως ο αγώνας, μια μαύρη μπάλα ήρθε κατά πάνω του. Ο Τζορτζ 2 φορές την έριξε προς τους αντιπάλους και 2 φορές αυτή ξαναγύρισε στο Χάρι. Σαν να μην έφτανε η μαύρη μπάλα που τον κυνηγούσε, άρχισε να βρέχει. Με αποτέλεσμα να μην βλέπει την τύφλα του. Όσοι φοράτε γυαλιά καταλαβαίνετε και ταυτίζεστε. Το Slytherin προηγούνταν όταν οι δίδυμοι έκαναν νόημα στον Wood να ζητήσει time out. Είχαν αφοσιωθεί στο να εμποδίσουν τη μαύρη μπάλα να χτυπήσει τον Χάρι που τον ακολουθούσε από την αρχή. Αν όμως ζητούσαν να διακοπεί ο αγώνας, θα μηδενίζονταν. Κάτι που ούτε ο Χάρι ούτε ο Wood ήθελαν με τίποτα στον κόσμο να συμβεί. Έτσι λοιπόν ο αγώνας συνεχίστηκε. Η μαύρη μπάλα έσπασε το χέρι του Χάρι όπως είδαμε στην ταινία, αλλά η μαύρη μπάλα του έσπασε το χέρι όταν ο Χάρι κοντοστάθηκε βλέποντας τη χρυσή μπάλα. Κατάφερε να την πιάσει και να λήξει τον αγώνα χωρίς το παραμικρό κυνηγητό μεταξύ Χάρι Μαλφόι μαύρης μπάλας. Η ιστορία όμως εδώ συνεχίζεται όπως τη θυμόμαστε και στην ταινία. Ανοίγει τα μάτια του πρωταγωνιστής μας, βλέπει το Lockhart που ήθελε να του γιατρέψει το χέρι, ο Χάρι φοβήθηκε και προτιμούσε να πάει στο αναρωτήριο, αλλά όχι. Ο Lockhart έπρεπε να εμπλακεί και να του εξαφανίσει τα κόκαλα του χεριού. Έτσι ο Ρον με την Ερμιόνη τον πήγα στο αναρωτήριο, όπου εκεί η Madame Pomfrey φώναζε όπως και στην ταινία ότι έπρεπε να είχε πάει κατευθείαν σε αυτήν, γιατί τώρα θα ταλαιπωρούταν όλο το βράδυ. Όπως και στην ταινία, γιατί εδώ τα γεγονότα εξελίσσονται ίδια, ο Χάρι ξύπνησε απότομα το βράδυ γιατί είδε πάνω στο κρεβάτι του τον Τόμπι. Έμαθε λοιπόν την αλήθεια ότι ο Τόμπι σφράγισε την πύλη για να μην μπορούσε να περάσει ο Χάρι και εκείνος μάγεψε τη μαύρη μπάλα. Παρ' όλα αυτά, ενώ τα έκανε για να τον σώσει, τιμωρούσε ταυτόχρονα τον εαυτό του. Γιατί ο Τόμπι είναι σπιτικό ξωτικό, είναι σκλάβος του σπίτι του, του φέρονται απέσια. Και ο Χάρι σημαίνει πολλά για εκείνον. Επειδή λοιπόν φοβάται ότι στο Hogwarts φέτος θα συμβούν φρικτά πράγματα τώρα που ξανά άνοιξε η κάμαρα με τα μυστικά, προσπαθεί ο μικρός μας φίλος να τον πείσει να πάει πίσω στο σπίτι. Ο Χάρι προσπάθησε να μάθει περισσότερα, αλλά ο Τόμπι άκουσε έναν ήχο και εξαφανίστηκε. Λίγες στιγμές αργότερα έχουμε την είσοδο, όπως θα θυμάστε από την ταινία, του Dumbledore με τη McGonagall και με ένα ακόμα θύμα της κάμαρας με τα μυστικά, ένα μαθητή. Ήταν ο Colin που κράταγε τη φωτογραφική του μηχανή. Πίστεψαν οι καθηγητές ότι ίσως μπορεί να είχε καταφέρει να φωτογραφίσει τον ένοχο, όμως όταν άνοιξαν το καπάκι της κάμερας, είδαν ότι είχαν λιώσει όλα μέσα. Τρανταχτή απόδειξη πως η κάμαρα με τα μυστικά έχει όντως ξανανοίξει. Ο Χάρι τώρα με το που βγήκε από το αναρωτήριο πήγε γραμμή για τις γυναικείες τουαλέτες, όπου βρήκε την Ερμιόνη και το Ρον στριμωγμένους μέσα σε μια τουαλέτα, όπου είχαν στήσει πάνω στη λεκάνη μια παλιά χύτρα για να ξεκινήσουν την Παρασκευή του φίλτρου. Ο Χάρι πήγε να τους πει για τον Colin, αλλά το ήξεραν ήδη. Όλη η σχολή γνώριζε για την επίθεση, με αποτέλεσμα το κλίμα να βαρύνει πολύ. Και οι μαθητές, ιδιαίτερα οι πρωτοετής, να κυκλοφορούν μόνο κατά παρέες. Ιδιαίτερα η Τζίνι, που καθόταν δίπλα στον Colin, είχε φρικάρει. Και εννοείται ότι ο Φρεντ με τον Τζόρτζ, τα δίδυμα της καρδιάς μας, αντί να τη βοηθήσουν, κουκουλώνονταν με σεντόνια και την τρόμαζαν. Αποτέλεσμα τα πράγματα να μην φτιάχνουν. Και επίσης, τότε ήταν που άρχισε να ανθίζει στη σχολή κρυφά το εμπόριο φυλακτών, με τους τρομαγμένους μαθητές να ασπεύδουν να τα αγοράσουν. Την επόμενη εβδομάδα τώρα η McGonagall ζήτησε τα ονόματα των παιδιών που θα έμεναν στο Hogwarts για τις διακοπές των Χριστουγέννων. Ο Χάρι, ο Ρον και η Ερμιόνη έτρεξαν να γραφτούν στη λίστα. Και όταν έμαθαν πως θα έμενε και ο Μαλφόι, το θεώρησαν την ιδανική ευκαιρία για να χρησιμοποιήσουν το φίλτρο και να το αποσπάσουν πληροφορίες. Υπήρχε όμως ένα πρόβλημα. Το φίλτρο ήταν ημιτελές. Τους έλειπαν 2 συστατικά μόνο, τα οποία υπήρχαν μόνο στην αποθήκη του Snape. Η Ερμιόνη εξήγησε ότι χρειάζονταν απλά ένας καλός αντιπερισπασμός την ώρα του μαθήματος για να πάει η ίδια, προσέξτε, η ίδια, που δεν θα την υποψιαζόταν κανένας και να πάρει τα υλικά. Στο μάθημα λοιπόν του Snape, όταν έκανε σινιάλο η Ερμιόνη, κρύφτηκε πίσω από τη χύτρα του. Έβγαλε ένα από τα πυροτεχνήματα του Φρεντ, το χτύπησε με το ραβδί του προτού το εξφενδονήσει μέσα στη χύτρα του Γκόιλ. Το πυροτέχνημα εξεράγει περιλούζοντας όλη την τάξη με το μεγενθητικό φίλτρο. Με αποτέλεσμα τα παιδιά να τσιρίζουν, καθώς το μεγενθητικό φίλτρο, όπως καταλαβαίνετε, τα μούσκευε και μεγενθινού τη ακούμπαγε. Τροπή. Ο Σνέιπ αγωνίζονταν να επαναφέρει την τάξη και ταυτόχρονα να καταλάβει τι ακριβώς είχε γίνει. Τότε η Ερμιόνη βγήκε από την πόρτα του γραφείου. Όταν ο καθηγητής έδωσε σε όλους το αντίδοτο, έσκυψε στη χύτρα του Γκόιλ και μάζεψε τα απομεινάρια του πυροτεχνήματος, κοιτάζοντας έντονα τον Χάρι που έπαιζε έκπληκτος. Πώς γκένεν αυτό δεν ήξερε. Την επόμενη εβδομάδα τώρα είδαν στον πίνακα ανακοινώσεων της εισόδου ότι ιδρύεται μία λέσχη μονομάχων,
με την πρώτη συγκέντρωση να γίνεται απόψε. Δυστυχώς όλα τα παιδιά πήγαν γιατί το θεωρούσαν σαν κάτι χρήσιμο δεδομένου όλης αυτής της κατάστασης στο Hogwarts. Όμως προς απογοήτευσή τους είδαν το Lockhart να συνοδεύεται από το Snape. Τους ανακοίνωσε πως ίδρυσε αυτή τη λέσχη για να τους εξασκήσει στην περίπτωση που θα χρειαστεί να υπερασπιστούν τον εαυτό τους. Θα τους έδειχνε με τη βοήθεια του Snape που γνώριζε από μονομαχίες. Στάθηκαν ο ένας απέναντι στον άλλον και υποκλήθηκαν προτού υψώσουν τα ραβδιά τους. Μέτρησαν μέχρι το 3 και τότε ο Snape αφόπλησε τον Lockhart με ένα ξόρκι, ξαπλώνοντας τον στο πάτωμα. Σηκώθηκε λοιπόν και αποφάσισε να χωρίσει τα παιδιά σε διάδες για να εξασκηθούν. Ο Snape έσπευσε να πάει στον Χάρι, βάζοντας τον Ρον με έναν άλλο μαθητή. Εννοείται ότι ο Χάρι θα πήγαινε με τον Μαλφόι και η Ερμιόνη θα πήγαινε με μία κοπέλα, εν ονόματι Millicent Bulstrode. Όταν είχαν χωριστεί όλα τα παιδιά, οι καθηγητές έδωσαν το σύνθημα για να αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Όμως ο Μαλφόι επιτέθηκε στο 2. Τι πιο σύνηθες θα έλεγε κανείς. Ρίχνοντας τον Χάρι κάτω, πρώτο αυτός του επιτεθεί με ένα γαργαλιστικό ξόρκι. Ο Μαλφόι βρήκε το κουράγιο να ξαναεπιτεθεί. Τότε ενώ ο Lockhart φώναζε απελπισμένο στα παιδιά να σταματήσουν, ο Snape πήρε την κατάσταση στα χέρια του. Φώναξε ένα «να λυθούν τα μάγια» και αμέσως απλώθηκε η ησυχία και οι πάντες μπορούσαν να δουν τις απώλειες γύρω τους. Αλλά όχι. Δεν σταμάτησαν όλοι, γιατί άπαντες επικεντρώθηκαν στην Ερμιόνη, καθώς η Millicent της είχε κάνει κεφαλοκλείδωμα με την καημένη την Ερμιόνη να κλαίει από πόνο. Αφού χώρισαν τα δύο κορίτσια, ο Snape πρότεινε για εθελοντές στην απόθεση εχθρικών μαγικών το Χάρι με το Μαλφόι. Τότε είναι που ο Μαλφόι, όπως είδαμε και στην ταινία, εξαπολύει το φίδι που ετοιμάστηκε να επιτεθεί, με το Lockhart να προσπαθεί ανευτυχώς να το σταματήσει, το φίδι εξαγριωμένο να στρέφεται στο Justin έτοιμο να επιτεθεί και τον Χάρι να φωνάζει στο φίδι να τον αφήσει ήσυχο. Προς έκπληξη του Χάρι τώρα, το φίδι χαμήλωσε το κορμί του και τον κοίταξε. Ενθαρρυμένος τώρα ο μικρός μας φίλος στράφηκε στον Justin, αλλά τον είδε θυμωμένο και τρομαγμένο να φεύγει φουριόζος από την αίθουσα. Ο Snape τότε εξαφάνισε το φίδι και όλοι κοίταζαν το Χάρι με ένα περίεργο βλέμμα. Επίσης, ένα μικρό εχθρικό μουρμουριτό άρχισε να ακούγεται. Τότε ο Ρον τον τράβηξε και άρχισε να τον οδηγεί προς την έξοδο με την Ερμιόνη να τους ακολουθεί. Τα παιδιά παραμέριζαν να μην τους ακουμπήσει ο Χάρι σαν να είχε κάποια ασθένεια, με το φίλο μας να μην μπορεί να καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει. Μόλις έφτασαν στην αίθουσα αναψυχής του Γκρίφιντορ, ο Ρον με την Ερμιόνη τον ρώτησαν γιατί δεν τους είχε πει από την αρχή ότι είναι ερπετόφωνος. Όμως ο Χάρι δεν είχε ιδέα τι είναι αυτό, και όταν του εξήγησαν δεν είχε ιδέα ότι εκείνη την ώρα μιλούσε σε μια άλλη γλώσσα, ούτε ότι αυτό είναι κάτι σπάνιο. Τώρα ο φίλος μας την είχε πάρα πολύ άσχημη, γιατί ο Σάλαζαρ Σλίθεριν είχε αυτή την ικανότητα. Γι' αυτό και το σύμβολο του κοιτώνα είναι το φίδι. Άρα τώρα όλοι θα νομίζουν ότι ο Χάρι είναι ο κληρονόμος. Και κάπου εδώ νομίζω ότι μπορούμε να πατήσουμε άλλη μία άνω τελεία και να σας αφήσω να περιμένετε μέχρι το επόμενο βίντεο και τη συνέχεια, ή για να πω πιο σωστά, την ολοκλήρωση του δεύτερου βιβλίου του Harry Potter. Ελπίζω λοιπόν να το απολαύσατε και περιμένω όπως κάθε φορά τις γνώμες, τις εντυπώσεις ή και τις διορθώσεις σας ή και τις προσθήκες σας κάτω στα σχόλια. Μέχρι λοιπόν την επόμενη φορά και το τελευταίο βίντεο του δεύτερου βιβλίου του Harry Potter, να είστε όλοι καλά.